Ναι, αυτό που κατάλαβες. Μόλις ήρθαν τα προϊόντα μου από Ελέρ. Ήρθε η ώρα να τα ανοίξουμε. Αυτό είναι το Lash Serum Effect που διαγείρει τις βλεφαρίδες σε βάθος χρόνου και ενισχύει ακόμη και το πάχος τους. Και αυτή είναι καταπληκτική αδιάβροχη μάσκαρα της Ελέρ που νομίζω πως αν τη δοκιμάσεις δεν θα την αλλάξεις ποτέ. Σου έχω και κάτι ακόμη. Αυτό είναι το καταπληκτικό κραγιόν που νομίζω κάθε γυναίκα πρέπει να έχει στην τσάντα της. Τι λες κι εσύ, μήπως ήρθε η ώρα να το δοκιμάσεις? Και φυσικά δεν παρέλειψα να πάρω και προϊόντα που ενισχύουν το νοσοποιητικό και την υγεία μου. Αυτό είναι το Mind Master που βοηθάει σε περιόδους έντονης κούρασης και κόπωσης και φυσικά βοηθάει στην καταπολέμηση του οξυδοτικού στρες. Και φυσικά μαζί με την αλόη σου που ενισχύει το νοσοποιητικό, το νευρικό σύστημα και το μεταβολισμό σου, μπορείς να τα εντάξεις στην καθημερινότητά σου.